Ενότης τρίτη. Στρατιωτική οργάνωση και εκπαίδευση των Ελληνίδων πόλεων. Το έργο του Λαμπρού Ηρόδοπου. Όλβιος. Ως της ιστορίας μάθηση. Απόδοσης. Ευτυχής αυτός που γνωρίζει την ιστορία. Ευρυπίδης. Θεωρώντας επιβεβλημένο να κάνουμε πράξη τη ρίση του Ευρυπίδου, θα παρατηθεί αυτή η ενότητα, διότι ο ελληνισμός επέζησε από φωτιά και σίδερο, αφού γνώριζε τις του πολέμου τέχνες, όπως μας λέγει ο Ξενοφών. Η ιστορία μας είναι γεμάτη αγώνες και θυσίες. Θα σας δώσω μία σαφή εικόνα για τις αρετές των προγόνων μας. Γιατί πολεμούσαν, γιατί έπρεπε να σκληροπογούνται, για ποιους λόγους ενίκησαν τους Πέρσες, καθώς και ποιοι υπεκίνησαν τους πολέμους. 51ο βιβλίο, αυτοί που πρόδωσαν τους Έλληνες εναντίον της ιεράς μας γης. Συνεπώς, θεωρήσαμε αυτή την ενότητα σαν μία εισαγωγή περί των γεγονότων των μυδικών πολέμων, όπου στο τέλος τους θα νιώσετε περήφανοι, διότι οι ιεροί προγόνοι μας επέζησαν και συνέχισαν την Ελλάδα μας, την οποία ήθελαν να αφανίσουν κάποιοι δια πυρός και σιδήρου. Δεν γνώριζαν όμως ότι η ελληνική ψυχή δεν σκλαβώνεται. Η Λακεδαιμόνων Σπάρτη. Ο Ξενοφών είναι σαφέστατος και δεν μπορεί να αμφιβάλλει κανείς. Τους μεν άλλους αυτοσχέδιους είναι των στρατιωτικών, Λακεδαιμονίους δε μόνους των πολεμικών. Δηλαδή, οι άλλοι είναι πρόχειροι στα στρατιωτικά θέματα, ενώ οι Λακεδαιμόνιοι είναι πράγματι ειδικοί στα πολεμικά. Η Σπάρτη βασιζόταν σε αυστηρή πολιτική και κοινωνική πειθαρχία. Η δε αγωγή των πολιτών ήταν καθαρά στρατιωτική. Η πολιτεία παραελάμβανε τον πολίτη από 7 ετών και τον εφρόντιζε για την μετέπειτα ανατροφή του. Οι Σπαρτιάτες από μικρή ηλικία βάδιζαν ασκεπείς και χωρίς υποδήματα και συνείδησαν στη σκληραγωγία της πείνας, της δίψας, του κρύου, του καύσωνα και του λίγου ύπνου. Φορούσαν το ίδιο ένδυμα χειμώνα καλοκαίρι. Εκοιμόταν σε αγγέλες και στρώματα από καλάμια και γυμνάζονται συνέχεια στην πάλη. Το άλμα, τους δρόμους, τον δίσκο και το ακόντιο τους επιτρέπονταν να κλέβουν για να μπορούν σε πολεμικές επιχειρήσεις να ξεγελούν τον εχθρό και να βρίσκουν τροφή. Όλοι έτρωγαν μαζί σε κοινές τράπεζες, ακόμη και οι βασιλείς τους εκάθοντο ανά 15 σε κάθε τράπεζα και το φαγητό τους ήταν ο περίφημος μέλανα ζωμός, η περίφημη αιματιά ή βάφα ή το χοιρινό κρέας μέσα σε αίμα, ξύδι και αλάτι. Προσεφέρετο για τη τήρηση των εθήμων της Σπάρτης. Οι έμφρουροι λοιπόν λάβαναν τη στρατιωτική αγωγή, η οποία συνίστατο στο να έχουν οι Σπαρτιάτες υψηλά και γενναία φρονήματα και ανεπτυγμένο το αίσθημα της φιλοπατρίας. Μάθαιναν μουσική και χορό, αποστήθιζαν τους νόμους του Θείου Λικούργου καθώς και τα έπι του Ομήρου, με πολλά άλλα πολεμικά τραγούδια, στα οποία εξυμνούντο οι πεσόντες υπέρ της πατρίδος και εψέγοντο οι δειλοί και οι άναδροι. Οι Σπαρτιάτες εδιδάσκοντο να είναι σεμνοί στο ήθος, να σέβονται και να τιμούν τους μεγαλύτερους, όπως επίσης και να πειθαρχούν στους άρχοντες. Η στρατιωτική τους υπηρεσία άρχιζε από την ηλικία των 20 χρόνων και τελείωνε στα 60. Η Ιερά Αποστολή των Σπαρτιατών για όλη τους η ζωή ήταν μία και μοναδική, να μάχονται και να θυσιάζονται υπέρ πατρίδος. Η περιφρόνηση στο θανάτου για χάρη της πατρίδος εκφράζεται μέσα από ένα παρορμητικό πολεμικό τραγούδι του Τυρταίου, «Αγιέτ ως Σπάρτας Ευάνδρου», κόρη πατέρων
πολιατά, λέα μεν ήτο προβάλλεστε, δόρι δε ευτόλμος άγχεστε, μη φιδόμενοι τα ζωάς, ούγα αρπάτριον Σπάρτα. Απόδοσης, εμπρός ο τέκνα της γεμάτης με άνδρες. Λεξικόν αρχαίας ελληνικής γλώσσης του Δ. Σταματάκου, λέξεις έανδρος, Σπάρτης. Με το αριστερό χέρι σας προβάλλετε την ασπίδα, με το δεξί ανυψώστε με τόλμη το δωρή. Μην νοιάζεστε για τη ζωή σας, διότι αυτό δεν είναι πατροπαράδοτο στην Σπάρτη. Εύανδρος, η Σπάρτη μας και όχι ανώμαλη ή οτιδήποτε άλλο. Οι σκοτεινοί των σιωνιστών κύκλων και λέσχων, αν άνοιγαν κάποιο λεξικό ή βιβλίο για τους Σπαρτιάτες, δεν θα μιλούσαν. Απλώς βάζουν κάποιους να συκοφαντούν κάθε τι που μιλά για την Ελλάδα, θρησκεία, οικογένεια, ήθη και έθιμα, διότι αυτό είναι ο ελληνισμός. Οι ξένοι κάποιοι, λοιπόν, ας αφήσουν ήσυχος τους Έλληνες, διότι όταν θα έρθουν οι καιροί και είναι τόσο κοντά, δεν θα έχουν να απολογηθούν και κάτι στον ελληνικό λαό. Η ανδρεία, η γενναιότητα και η περιφροσύνη του θανάτου είναι αυτά που χαρακτηρίζουν τους Σπαρτιάτες στην αρχαιότητα και χαρακτηρίζουν και σήμερα τους Έλληνες όταν έρχονται οι περιστάσεις. Αυτοί που με φωτιά και σίδερο προσπάθησαν να μας αφανίσουν τότε, βρήκαν εμπρός τους ήρωες. Οι σημερινοί Έλληνες πρέπει να συνεχίσουμε το αίμα που λένε οι παππούδες μας όταν έρχεται κάποια εθνική εορτή και μας διηγούνται κατορθώματα. Θα τα καταφέρουμε αν απομονώσουμε τους μισέλληνες και ειδικά αυτούς που τρέφει μέσα στο ιερό σώμα της η Ελλάδα. Το πολίτευμα των Αθηνών. Κατόπιν πολυετών αγώνων, περιπέτειες και κοινωνικές αναταραχές, απέβη δημοκρατικό, βασισμένο στην ισότητα, την ελευθερία του ατόμου και του λόγου. Δεν ήταν όμως λίγες οι στιγμές όπου ο όχλος κατεχράστη τα ιερά δικαιώματα με υποκινητές τους δημαγωγούς και τους διάφορους μυδίζοντες και φοινικίζοντες. Καταλυτικός ο Θουκυδίδης μας αναφέρει «Ους νυν εμείς ζηλώσοντες και το ευδαίμον το ελεύθερον, το δε ελεύθερο, το εύψυχον κρίναντες, μη περιοράσετε τους πολεμικούς κινδύνους». Δηλαδή, αυτούς λοιπόν εννοεί τους πεσόντες στο πόλεμο. Να πάρετε παράδειγμα και να πιστεύετε ότι η ευτυχία έγκυται στην ελευθερία, στην ανδρεία. Μην αποφεύγετε τους κινδύνους του πολέμου. Ησίωδος, Θεογονία, στίχη 126. Οι Αθηναίοι υπήρξαν εύψυχοι υπερασπιστές της ελευθερίας, όχι μόνο της δικής τους, αλλά και όλων των Ελλήνων, αφού το απέδειξαν σε κρίσιμες ιστορικές στιγμές. Μαραθών, Σαλαμίνες κλπ. Από το 18ο έτος της ηλικίας τους, οι Αθηναίοι ορκίζονται στο ιερό ναό του Αγλάβρου, στην Ακρόπολη, δίδοντες τον όρκο του στρατιώτη και του πολίτου, ο οποίος ήταν ο εξής, όπως μας διασώζεται από το ρήτορα Λικούργο, κατά Λεοκράτους. Ου κατεσχύνω όπλα τα ιερά, ουδέ εγκαταλείψω τον παραστάτη όπου και αν στοιχήσω. Αμήνω δε και υπέρ ιερών και υπέρ οσίων και μόνος και μεταπολών. Την πατρίδα δε ουκ ελάτω προδώσω, πλοίο και δε αρίο όσοι αν παραδέξομαι, και ευικοήσω τον αή κρενόντων και τις θεσμείς τις ιδρυμένους πίσωμεν, και όσους αν άλλους το πλήθος ιδρύσετε ομορφώνος, και αν τις ανερήτους θεσμούς ή μη πείθητε ουκ ομορφώνος, και αν τις ανερήτους θεσμούς ή μη πείθητε, ουκ επιτρέψω αμήνω δε και μόνος και μεταπτώνω, και ιερά τα πάτρια τιμήσω.
Ίστορες θεοί τούτων, Άγλαυρος, Ευνάλιος, Άρης, Ζεύς, Θαλό, Αυξό, Ηγεμόνι. Απόδοσης. Δεν θα τροπιάσω τα ιερά όπλα, ούτε θα εγκαταλείψω τον σύντροφό μου, με τον οποίον κι αν σταθώ στη γραμμή, θα αμυνθώ δε και υπέρ των ιερών και οσίων, και μόνος και τους πολλούς. Την πατρίδα δεν θα παραδώσω μικρότερη, αλλά μεγαλύτερη και ισχυρότερη από ό,τι θα την παραλάβω. Θα σέβομαι τις αποφάσεις των δικαστηρίων και θα πείθομαι στους κειμένους νόμους και σε όσους ομόφωνα ψηφίσει η πλειοψηφία. Και αν κάποιος άλλος καταστρέψει τους θεσμούς ή δεν πείθεται σε αυτούς, δεν θα το επιτρέψω, αλλά θα αμυνθώ και μόνος και με όλους τους άλλους. Θα τιμήσω και τα πατροπαράδοτα ιερά. Μάρτυρες αυτών που λέγω, επικαλούμε τους θεούς την Άγραυλο. Άγραυλος, η κόρη του βασιλέας της Αττικής Κέρκοπος, που θυσιάστηκε για την πατρίδα. Τον Ενβάλιο, τον Άρη, τον Δία και τη Θαλό. Θαλό, μία των τριών ορών που ελατρεύονται από τα πανάρχια χρόνια. Την Αυξό, Αυξό, μία των τριών χαρίτων. Την Ηγεμόνι, Ηγεμόνι, προσωνυμία της θεάς Αρτέμιδος. Μετά το τέλος του όρκου, οι έφηβοι Αθηναίοι έπαιρναν τον πολεμικό οπλισμό και ασκούντο επί 2 χρόνια στα στρατιωτικά. Το πρώτο έτος μάθαιναν τη χρήση των όπλων και φρουρούσαν τον Πειραιά. Το δεύτερο έτος περιπολούσαν τη χώρα και μελετούσαν περί της φρουρήσεως των τόπων και περί των τόπων και περί των πολεμικών έργων. Στον χρόνο αυτό, επίσης, φρουρούσαν τα σύνορα της χώρας τα φρούρια της Αττικής, τα οποία ήσαν ο Ραμνούς, η Ελευσής, ο Ανάφλιστος, ο Θόρικος, το Σούνιο, η Φιλή, οι Αφίδενες και το Πάνακτον. Με την συμπλήρωση του 20ου έτους εγγράφονται οριστικά στους καταλόγους των υπερασπιστών της πατρίδος και η διάρκεια της θητείας ήταν 20 ετής έως του 40ου έτους, μετά τον οποίο δεν έπαιρναν μέρος στις μάχες των μακρινών εκστρατιών, αλλά ήσαν υποχρεωμένοι να υπερασπίζονται τα πάτρια εδάφη έως και του 60ου έτους της ηλικίας τους. Στην Σπάρτη ήταν η ιδανική πολιτεία. Ένας λόγος είναι ότι και οι γυναίκες εκπαιδεύονται στα στρατιωτικά. Αυτά φθονούσαν οι φοινικογεφυραίοι. Τότε με κάθε τρόπο προσπαθούσαν να διασπάσουν την ενότητά μας. Τα αίτια των διαφόρων συμφορών και τους υποκινητές των συμφορών μας, τους οποίους θα καταδείξουμε. Υπάρχει ιερά υπόσχεση στη μνήμη όλων που έπεσαν για την πατρίδα. Άλλες Ελληνίδες πόλεις, εκτός της Σπάρτης και των Αθηνών, και άλλες πόλεις διεκδικούσαν τα πρωτεία της πατρίδος και διατηρούσαν ισχυρό στρατό και στόλο. Παραδείγματος χάρη το Άργος, η Κόρινθος κλπ. Πολλές πόλεις αυτόνομες της Ανατολικής Πελοποννήσου, όπως η Επίδαυρος, η Τριζίνα, οι Κλειώνες, ο Φλιούς, η Σικιών και άλλοι, αποτελούσαν ομοσπονδία, της οποίας προείστατο το Άργος. Παραδείγματος χάρη, στην Κόρινθο η Πίγοντο, Κέρκυρα, Αμβρακιά, Λευκάδα, Απολωνία, η Επίδαυρος και τα Μέγαρα. Αργότερα όμως υπήρχε στην Πελοποννησιακή Συμμαχία υπό την ηγεμονία της Σπάρτης. Σιγά σιγά ανέβηκε και η Θήβα με τον Πελοπίδα. Με τα χρόνια έχουμε την ηγεμονία των Μακεδόνων και πορεία των Ελλήνων υπό τον Φίλιππο και τον Αλέξανδρο τον Μέγα. Όπως φαίνεται από την ιστορία, οι πρόγονοί μας
ήσαν πάντοτε έτοιμοι στρατιωτικά για να αντιμετωπίσουν τους βάρβαρους ή να σκοτωθούν μεταξύ τους, μειώνοντας τον πληθυσμό της χώρας, υποκινούμενοι αρκετές φορές από τους Μυδίζοντες και Φινικίζοντες. Ηρόδοτος ο Αλικαρνασσεύς 485-410 π.Χ. Ο λαμπρός Ηρόδοτος απεκλήθη ο πατήρ της ιστορίας από τον Κικέρονα, Κικέρο Δελεξιμπούς. Το περίφημο έργο του «Ιστορίε» το έχει αφιερώσει στην ιστορία των πολέμων που διεξήγαγαν οι Έλληνες εναντίον των Περσών. Για την συγγραφή αυτή, αυτοψία των τόπων και συγκέντρωση του υλικού του, ο Ηρόδοτος πραγματοποίησε μεγάλες περιηγήσεις σε διάφορες χώρες παρά τις συγκοινωνιακές δυσκολίες της εποχής εκείνης. Το 445 π.Χ. επισκέφθηκε την Αθήνα, όπου ανανέωσε μεγάλο μέρος των ιστοριών του και οι Αθηναίοι συγκινήθηκαν πολύ. Αποτέλεσμα ήτο η προσφορά μεγάλης δωρεάς των 10 ταλάντων. Στην Αθήνα συνδέθηκε δια της φιλίας με τον Περικλή και άλλους μεγάλους άνδρες της πόλεως. Το ιστορικό έργο του Ηρόδοτου είναι διατηρημένο σε 9 βιβλία, που το κάθε ένα είναι αφιερωμένο και σε μία των 9 μουσών, δηλαδή πρώτο βιβλίο Κλειό Α, δεύτερο βιβλίο Ευτέρπη Β, τρίτο βιβλίο Θάλια Γ, τέταρτο βιβλίο Μελπομένη Δ, πέμπτο βιβλίο Τεψιχώρη Ε, έκτο βιβλίο Ερατό Σ Τ, έβδομο βιβλίο Πολύμνια Ζ, όγδοο βιβλίο Ουρανία Ή, ένατο βιβλίο Καλλιόπη Θ. Ας δούμε τι περιλαμβάνει συνοπτικώς κάθε ένα βιβλίο των ιστοριών του Ηρόδοτου. Στο βιβλίο Α έχουμε μικρή εισαγωγή περί του σκοπού της συγγραφής και τα αίτια της έχθρας μεταξύ Ελλήνων και Βαρβάρων. Διηγείται επίσης για τους Λιδούς βασιλείς και ειδικώς για το Κρίσο, την υποταγή του στο Κύρο, πως το περσικό κράτος προήλθε από το Μυδικό και τέλος πως ο Κύρος τον μεγάλωσε. Στο βιβλίο Β έχουμε την εξιστόρηση της διαδοχής του Κύρου από το γιο του Καβίση και παίρνοντας αφορμή από την εκστρατεία του εναντίον της Αιγύπτου, περιγράφει αυτή καθώς και τα μνημεία της, τους κατοίκους της, τα έθιμά της, τα ήθη και τον πολιτισμό της. Στο βιβλίο Γ επιστρέφει ο Ηρόδοτος στην περσική ιστορία και μας αναφέρει το θάνατο του Καμβίση, τη διαδοχή αυτού από το Δαρείο, την οργάνωση του κράτους από το Δαρείο και μας δίδει εξιστόρηση γεγονότων γύρω από τη ζωή του τυράννου της Σάμου Πολυκράτη. Το τέταρτο βιβλίο περιλαμβάνει την εκστρατεία του Δαρείου κατά των Σκυθών και τα γεγονότα που συνέβησαν στην Κυρηναϊκή Χερσόνησο, περιγράφοντας τα ήθη της Λιβύης που εγνώριζε ο Ηρόδοτος. Στο βιβλίο Σίγμα Τάφ διηγείται την καταστολή της Ιωνικής εξεγέρσεως του Μαρδονίου Μαρδοχάη κατά της Ελλάδος και τη συντριβή του Δάντη και του Αταφέρνη στο Μαραθώνα. Στα τελευταία τρία, δηλαδή Ζ, Ή και Θ, εξιστορεί την εκστρατεία του Ξέρξη εναντίον της Ελλάδος, τις μεγάλες προπαρασκευές του, τα διάφορα έθνη και φυλές που ήθελαν να αφανίσουν την πατρίδα μας, την πορεία του Περσικού συνοθηλεύματος μέσω της Ιωνίας, Θράκης, Μακεδονίας, Θεσσαλίας, την μάχη των Θερμοπυλών, την ναυμαχία του Αρτεμισίου, τις καταστροφές, τις συλλήσεις και τη διαπυρός και σιδήρο κάθοδο των βαρβάρων στην Αθήνα και το ιερό μαντίο των Δελφών, όπου αναφέρονται εκπληκτικά πράγματα περί ιερών όπλων κλπ. Την ναυμαχία της Σαλαμίνας και τη φυγή του Ξέρξη, τη ναυμαχία των Πλατεών, τη μάχη της Μικάλης και τα υπόλοιπα κατορθώματα των Ελλήνων
έως της αλώσεως της Σιστού το έτος 478 π.Χ. Είναι καταπληκτικές οι εξιστορήσεις του λαμπρού μας Ηρόδοτου, καθώς ο τρόπος που περνά τα εθνικά μηνύματά του. Ορισμένοι έχουν πει για τον Ελικαρνησσέα ιστορικό ότι ήταν βάρβαρος και όχι Έλλην, καθώς και διάφορα ευτράπελα. Όσε μη δοκεί. Είναι η κατάλληλη στιγμή να δούμε αν ήταν Έλλην ή όχι. Αν ήταν βάρβαρος δεν θα έγραφε με τέτοιο ελληνικό πατριωτικό ύφος και θα εκθίαζε τα των Ελλήνων αδελφών μου κατορθώματα. Λοιπόν, στο Σουίδα και στο λεξικό του, στη λέξη Ηρόδοτος διαβάζουμε Αλικαρνασσεύς των Επιφανών και Έλλην και αριστοκρατικής καταγωγής ο λαμπρός Ηρόδοτος. Το έργο του λοιπόν ξεκινά από την αρπαγή της Σιούς και την Ελένη, όπου μας κατανομάζει τους φοίνικες κατηγορηματικά και λέγει στην άλωση της Σιστού. Το θέμα του έργου του είναι η αφήγηση της αντιθέσεως μεταξύ του βαρβαρικού κόσμου και του ελληνικού πολιτισμού. Έγραψε κάποιες υπερβολές για τους Αιγύπτιους και τους Φοίνικες, γράμματα κλπ. Και επέσυρε την μνήμη του συνόλου των Ελλήνων φιλοσόφων και πανεπιστημόνων. Για τους Φοίνικες πάντως δεν εκφράστηκε ποτέ με καλά λόγια, αφού τους κατανομάζει ως κλέπτας, άρπαγας, πονηρούς και άλλα κοσμητικά επίθετα. Στο λεξικό του Σουίδα διαβάζουμε ότι ο Ηρόδοτος πήγε στο Θούριο, απικία των Αθηνών, όπου και απέθανε.